Εγώ τώρα θέλω, επειδή είδαμε την ευαίσθητη πλευρά του Γιάννη, Ναι. να δούμε και τη σκληρή πλευρά του Γιάννη. Γιατί σήμερα δάκρυσε. Την έχουμε δει μέσα στο Masterchef. Κάτσε. Συγγνώμη κιόλας. Έχουμε και χειρότερα. Τι εννοεί? Θα δεις στο επόμενο βίντεο, παρακαλώ πολύ. Τι έγινε, παιδιά? Από την κουζίνα στο kickboxing. Χρειάζεται και αυτό, πιστεύω. Λοιπόν, είμαστε με τον προπονητή σας, εδώ, τον Κώστα. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι είδε, είναι δάσκαλος κανονικά και καθηγητής και κριτής. Εσύ ως δάσκαλος τώρα πώς τον κρίνεις εδώ όμως? Είναι πάρα πολύ καλός, είναι κυρίως συστηματικός και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να μπορείς να κάνεις κάτι με σύστημα γιατί αλλιώς δεν έχεις πρόοδο, και είναι αρκετά αξιέπαινος γιατί παρότι έχει φόρτο εργασίας καταφέρνει πάντα και προπονείται και προσπαθεί να κρατάει και ένα επίπεδο και σε άλλους τομείς πέραν του επαγγελματικού του. Βαρύ χέρι. Πάρα πολύ βαρύ χέρι. Γιατί το έχεις δοκιμάσει από ό,τι κατάλαβα. Το έχω... Αλλά πιο βαρύ πόδι. Αλλά πιο βαρύ πόδι, ναι. Α, ναι, το δυνατό σημαίνει δηλαδή στο πόδι περισσότερο η ένταση. Είναι πάρα πολύ δυνατός, να έχει πολύ γερή σωματοδομή. Πόσο καιρό περίπου κάνετε εδώ πέρα την προπόνηση και με το kickboxing ασχολείστε? Συγκεκριμένα κάνω με τον Κώστα και Kung Fu στα Tiger Club εδώ και 3 χρόνια. Σας έχει φέρει ποτέ να φάτε? Συνήθως πάω εγώ στο μαγαζί και τρώω. Έχετε τύχει ποτέ να δείτε κάποιον? Έχει χρειαστεί να επέμβετε, όχι να πάτε σκεμμένα προφανώς. Όχι, και δεν έχω, να σας πω την αλήθεια, δεν έχω και την αυτοπεποίθηση ότι μπορώ να το κάνω, αλλά ακόμα περισσότερο δεν έχω την όρεξη για τη διάθεση να κάνω κάτι τέτοιο. Και ούτε οι πολεμικές τέχνες πρεσβεύουν κάτι τέτοιο, να βγαίνουμε έξω και να δίνουμε τον κόσμο. Πρεσβεύουν το να γυμνάζεσαι, να κρατάς το σώμα σου και το μυαλό σου σε μια σωστή κατάσταση και αν χρειαστεί κάποια στιγμή να προστατεύσεις τον εαυτό σου, να ελπίζουμε ότι μπορείς να το κάνεις. Είσαι έτοιμος δηλαδή? Κάπως έτσι. Πόσο συχνά γυμνάζετε, πόσο συχνά έρχεστε? Φέτος έβαλα ένα προσωπικό στόχο να καταφέρω να το κάνω 5 φορές την εβδομάδα, από τις οποίες 3 φορές έρχομαι εδώ στο Fitness Club με τον Κώστα και κάνουμε το kickbox, κάνω ιδιαίτερα, και 2 φορές πηγαίνω και κάνω Kung Fu. Δεν τα καταφέρνω πάντα και τις 5, αλλά είμαι της άποψης όταν θέτεις υψηλούς στόχους, αναγκάζεσαι και να πας και παραπάνω. Πάντως αυτό που βλέπω εγώ σαν κοινό με τη μαγειρική και το kickbox είναι ο υδρότας. Στάζεται κανονικά και στη μέση. Αυτό ναι, έχεις απόλυτο δίκιο. Η ζέστη και ο υδρότας είναι βασικά, αλλά είναι καλά. Χάνουμε κανένα γραμμάριο έτσι. Masterchef, λοιπόν, θέλω να μου πείτε μέχρι στιγμής, για όσους έχουμε δει, πώς σας έχει φανεί η πορεία, αν υπήρχε κάποιο παιδί που ξεχώρισε για σας και μπορεί ο λόγος που ξεχώρισε να είναι άσχετος, όχι απαραίτητο ότι ήταν ο καλύτερος, αλλά από στιγμές που σας έχουν μείνει και έχετε ξεχωρίσει κάτι? Πιστεύω, κοίταξε, οι στιγμές είναι πολλές και τα παιδιά όλα έχουν κάνει προσπάθεια, ανεξαιρέτως δηλαδή. Και όλοι έχουν κάποια εξέλιξη, άλλοι μεγαλύτεροι, άλλοι μικρότεροι. Υπήρξε κάποιος λοιπόν που εσείς είχατε δει και λέγες αυτός έχει δυνατότητες και τελικά σας απογοήτευσε εισαγωγικά? Ναι, υπήρξε, αλλά όχι σε πολύ μεγάλο βαθμό. Δεν θέλω να το πω αυτό. Όχι σε πολύ μεγάλο βαθμό, δεν μπορώ να πω ότι ήταν μια μεγάλη απογοήτευση. Απλά ξεκινάς και έχεις κάποιες προσδοκίες για κάποιους ανθρώπους. Στην πορεία ο διαγωνισμός εξελίσσεται, γίνεται πιο δύσκολος. Πω, Γιάννη, πολύ ξύλο, έτσι, σε πολύ... Να σου πω κάτι, το σώμα σου με το σακάκι και το τσιν τέλος πάντων δεν φαίνεται ότι ενώ είσαι με το τόσο... κοντοπάρικο είναι πολύ πλάτο. Έχω μεγάλους πλάτες. Είσαι λες και δουλεύεις, ας πούμε, πόρτα σε κάποιο μαγαζί. Και φαίνεται ότι Δηλαδή την κουζίνα μπορείς να βγεις έξω και από το ψωμί καλά. Φαίνεται πάντως ότι έχει φοβερή δύναμη και ότι βαράει και κλωτσάει δυνατά. Άμα αποτύχει τη Έχει μαγειρική ποτέ, δύναμη. θα κάνω αυτό. Το είπες στο βίντεο. Ναι. Έχει πολύ δύναμη, έτσι. Ναι, είναι πηγαία δύναμη. Ναι. Είναι σωματοδομικό, καθαρά. Πολύ, έτσι. Άρα έχεις φάει ξύλο από το Γιάννη, δηλαδή. Προσπαθώ να τις αποφεύγω. Είσαι και πιο δυνατός εσύ, ώστε να πάνε. Καλωσορίσατε. Λοιπόν, τι θα μας δείξουν τα παιδάκια τώρα εδώ λίγο? Θα μας δείξουν Ποια κάποιες... είναι τα ονόματά σας? Είναι στη σχολή που πας εσύ, Γιάννη, έτσι δεν είναι? Ο Σωστά. Λεωνίδας και ο Παναγιώτης. Θα μας δείξουν κάποιες ασκησούλες, έτσι λίγα πραγματάκια σχετικά με το kickboxing. Ωραία. Ο Γιάννης κάνει κουμφού όμως εδώ, Ο έτσι. Γιάννης κάνει κουμφού και τον τελευταίο 1 χρόνο και kickboxing. Α, ωραία. Ωραία, πάμε. Έτοιμοι. 1, 2. Ωραία. Μπράβο. Πάμε.
Ωραία. Πάμε Λεωνίδα. Ωραία. Μπράβο. Πίσω χέρι και μετά μπροστινό. Μπράβο. Πάμε. Ωραία. Γρήγορα πάμε. Μπράβο. Πολύ ωραία. Αυτό είναι. Πάμε. Ωραία. Μπράβο. Πίσω και hook. Ωραία. Πάμε λίγο ακόμα. Ωραία. Να αλλάξω μια στιγμή στόχους. Πάμε και λίγο πόδι να δούμε. Πάμε και λίγο πόδι να δούμε, ναι. Γιάννη, βλέπω το παιδί σου με το καλό όταν θα έρθει. Με το που γεννηθεί θα το στείλεις. Μαζί θα πηγαίνετε. Δεν έχεις άδικο. Κατευθείαν. Μπροστά. Κατευθείαν δεν γίνεται, πρέπει να πάει Μπροστά τα χεράκια σου. 4, Ωραία. Πάμε. Από τα 4 Πολύ ξεκινάει. ωραία. Κινησούλα. Μπράβο. Πάμε. Ένα. Ωραία. Έλα Παναγιώτη, Ποδαράκι δώσ' σου. του. Πολύ ωραία. Δυνατά Παναγιώτη. Πάμε το ίδιο. Πολύ ωραία. Ένα και μετά το ποδαράκι σου. Μπράβο, γόρι μου. Πολύ ωραία. Πάμε το ίδιο. Πολύ ωραία. Πάμε. 2. Ωραίος. Πορώνει το γιατί θέλει να μπει μέσα, τον βλέπω. Όπου Δύο. είναι ήδη. Θέλει να μπει Ένα, μέσα δύο. για να μ' αρέσει να κλωτσίσει. Μπράβο. Κίνηση. Ωραία. Πάμε. ωραία άσκηση. Μπράβο και το πόδι σου. Ωραία άσκηση. Γυμνάστησα, Πιο ωραία. γερά. Πάμε. Πολύ ωραία. Κίνηση. Μπράβο. 1. Ωραία. 3. Μπράβο. 3, 4. Πολύ ωραία. Το ίδιο. Ωραία. Χαμηλά. Πολύ ωραία. Χαμηλά και μετά ψηλά. Ωραία. Ωραία. Μπράβο, να Τέλεια, δούμε και μπράβο. το Λεωνίδα. Ευχαριστούμε πολύ. Να δούμε λίγο και το Λεωνίδα. Α, Λίγο, και ο λίγο και Λεωνίδας. το Λεωνίδα. Να δούμε και ο λίγο Λεωνίδας. το Λεωνίδα, βέβαια. Τι τώρα, ο Λεωνίδας περιμένει. Να δούμε και το Τι να μην Λεωνίδα. παραπονούσε. Έλα να Λίγο εκτονωθεί και ο μπροστά. Λεωνίδας. Λεωνίδα, δώσ' τα. Μπροστά, σε κόμπου. Είναι πιο προχωρημένος ο Πάμε Λεωνίδας. πίσω. Ναι, είναι με το μακρύ Ωραία. μαλλί, είναι. Πάμε. Ωραία, κάτω και μετά πάνω. Πολύ Πω, ωραία. πω. Το ίδιο. Ωραία, πισινή. Πάμε. Πολύ ωραία. Άλλο ένα. Μπράβο. Ακόμα ένα. Πάμε. Μπράβο. Ωραίος, μπράβο. Λεωνίδα, θα σε Ευχαριστούμε πολύ. χρειαστώ κάποια μέρα. Έλα από εδώ, Γιάννη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Ταμπουρέας. Ναι. Ταμπουρέας και σκεσέ. Το επιθετό μου. Μανιά της. Ο ίδιος. Σε ευχαριστούμε Γιάννη πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Που ήσουν μαζί μας. Ευχόμαστε καλή επιτυχία στο Που θα την έχει, βιβλίο. θα ασκήσει το βιβλίο σίγουρα. Είναι πολύ καλό. 100%. Σας ευχαριστώ πολύ. Και τίποτα, εμείς θα συζητήσουμε τα σημερινά αποτελέσματα αύριο με τον Λαζάρο. Ναι, Σωστά. θα πει ο Λαζάρο αύριο. Το Γιάννη μέχρι τέλος της χρονιάς θα το ξαναδούμε σίγουρα. Καλώς να Καλά, το δεχτείτε. σίγουρα. Καλώς να το δεχτείτε τον Λευτέρη. Θα σε πάρουμε τηλέφωνο, αναλόγως με τις εξελίξεις. Δεν ξέρω ποιο είναι το αποτέλεσμα, δεν θέλω να το μάθω, θα το δω σήμερα το βράδυ 10 παρά 10. Ένα χειροκρότημα για τον Γιάννη Λουκάκο για τα παιδιά. Μαζί μας έρχονται τα κόκκινα χαλιά.